Σήμερα βλέπουμε τον update που έβαλε Mojang. Τώρα ξέρουμε ότι έβαλαν Vibrant Visuals, αλλά βάλανε και το Happy Ghost. Αλλά τα Vibrant Visuals δεν μπορείς να τα παίξεις όταν είσαι σε κινητά χωρίς support. Τώρα εδώ το μπλε βάζουμε. Και μπορείς να το οδηγήσεις. Και το καλύτερο πράγμα είναι ότι μπορείς να κάτσεις πάνω του. Και μπορείς να... Είναι λες και είναι... Δεν ξέρω τι. Λίγο περίεργο είναι. Λοιπόν, αυτά ήταν για αυτό το βίντεο. Βάλαν και τα Vibrant Visuals, αλλά δεν μπορώ να τα παίξω εγώ γιατί είναι ένα κινητό που δεν μπορεί να τα κάνει support. Γι' αυτό τα λέμε.